νοσοκομείο το δίνουμε σε μια εταιρεία real estate, μεγάλη των Αθηνών, ούτως ώστε να μπορέσουμε να βρούμε επενδυτή και να κάνουμε όλες τις διαδικασίες, δηλαδή και εξέβρεση, αλλά και τους όρους της σύμβασης, η οποία πρέπει να γίνει. Είναι κάτι το οποίο δεν το έχει ξανακάνει ο Δήμος, δεν νοικιάζουμε εδώ ένα κατάστημα απλό. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν διαδικασίες και αυτές θα ακολουθηθούν. Η εταιρεία ουσιαστικά θα προσπαθήσει να βρει τον μελλοντικό χρήστη του κτηρίου, καταλαβαίνω καλά. Εντάξει, καταρχήν θα πρέπει να διαμορφώσουμε τους όρους. Μάλιστα. Δηλαδή, έχουμε ένα κίνητο. Αυτό τι μπορεί να, γίνει. Εντάξει. Από εκεί και πέρα είναι πώς θα γίνουν αυτοί, πώς θα συνταχθούν οι όροι. Δηλαδή, ο άλλος θα βάλει πολλά, αρκετά εκατομμύρια για να το φτιάξει. Ο Δήμος για πόσα χρόνια θα πρέπει να είναι ελαστικός, δηλαδή να είναι πολύ μικρό το μίσθωμα για να μπορεί κάποιος να το πάρει. Γιατί αλλιώς, αν πεις εσύ ότι εγώ το θέλω, 10.000 το μήνα, παραδείγματος χάρη για το κτίριο, λέω νούμερα εικονικά, θα σου πει ρε φίλε, κάτσε, εγώ θα βάλω εδώ εκατομμύρια για να αργεί. Πρέπει, καταλάβω ότι υπάρχουν τέτοια θέματα τα οποία πρέπει να λυθούν και μάλιστα με εταιρείες, με μια εταιρεία η οποία έχει σχέση με ανθρώπους που έχουν σχέση με τέτοιες μισθώσεις. Διότι το παράδειγμα του ελληνικού το έχουμε μπροστά μας. Είδατε ότι δεν ήταν, εντάξει, δεν είμαστε στο μεγέθος του ελληνικού, αλλά θέλω να σας πω ότι τι δυσκολίες υπάρχουν για την παραχώρηση, για την μίσθωση ενός τέτοιου κοινού.